Γεια σας. Εγώ είμαι ο Γιώργος Δημητρίου, Περιφερειακός Σύμβουλος Αττικής, οικολόγος. Θα κάνω διευκρινίσω δύο πράγματα. Πρώτον, υπόθηκε ότι ο Πατούλης δεν ήθελε τις βιοκαλλιέργειες. Ο Πατούλης είναι πονηρός. Τόσο οι Δήμοι όσο και οι περιφέρειες γνωμοδοτούν. Είπε όχι, γιατί τον πίεζε ο Δημητριάδης. Ο Δημητριάδης, ο δήμαρχος που είχε φτάσει μέχρι το Μητσοτάκι, κάναμε φασαρία στο περιφερειακό. Πάει στην αποκεντρωμένη και η αποκεντρωμένη το υπογράφει. Και δεν πάνε να χορεύουν οι άλλοι από κάτω. Δεύτερο παράδειγμα του πόσο μετράνε λίγο η αυτοδιοίκηση είναι τελευταίο project το οποίο πρόκειται να γίνει, μια τεράστια ποάη από την άκρη του Αγκιστρίου μέχρι την Έγινα, η οποία είχαμε πει όχι εμείς το Μάιο του 22 στο Περιφερειακό, κατάφερε ο Αντιπεριφερειάρχης Νήσο να πείσει και την αποκεντρωμένη να πει όχι. Η ηθοκαλλιέργεια μετά πάει στο ειδικό γραφείο ασφάλειας ναυσιπλοείας στο Υπουργείο Ναυτιλίας, είπε όχι και αυτός ο υπάλληλος, ο μετέθεσε, έβαλε έναν άλλο για να περάσει την ηθοκαλλιέργεια. Άρα αυτό το οποίο γίνεται από κάτω, από εμάς, στα περιφερειακά, στα δημοτικά συμβούλια, είναι μόνο η πίεση. Από εκεί και πέρα δεν υπάρχει λύση. Δεύτερον, υπόθηκε για το χωροταξικό. Εδώ υπάρχει μια διευκρίνηση. Αυτό το χωροταξικό ΠΟΑΗ καταρχάς δεν είναι το χωροταξικό του 11. Το χωροταξικό του 11 σε αυτή την πρωτόγονη μορφή το πέρασε ο Γιωργάκης ο Παπανδρέου την τελευταία μέρα της κυβέρνησης, γιατί έπρεπε να εξυπηρετήσει τον Γερουλάνο. Ο Γερουλάνος ήταν ηθιοκαλλιεργητής. Υπήρχε μια κατάσταση χύμα μέχρι τότε, την άλλη μέρα της ψήφισης του νόμου, νομίζω ήταν Νοέμβριος του 2011, η Greenpeace έβγαλε ένα δελτίο τύπου τεράστιο που λέει αυτός ο νόμος δεν χρειάζεται τίποτε, απλά θέτει σε μορφή νόμου το χάος το οποίο υπήρχε πριν. Είναι ένας νόμος, άμα το διαβάσετε, γιατί μιλάτε για χωροταξία, δεν μιλάτε όμως για αποστάσεις. Τι σημαίνει όχι πάνω από Ποσειδόνια? Λέει 1 χιλιόμετρο από την Ποσειδόνια. Το 1 χιλιόμετρο από την Ποσειδονία δεν επαρκεί. Έχετε κοιτάξει νομοθετήματα άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ένωσης που έχουν ηθοκαλλιέργειες? Σε πόση απόσταση από την παραλία λέει ο παρόν νόμος, ΠΟΑΗ ή όχι ΠΟΑΗ? Τι λες, 50 μέτρα. 50 μέτρα από τον Αιγιαλό. 50 μέτρα λέει το παρόν νόμος. Όχι, σε άλλες χώρες. Σε άλλες χώρες είναι 1 χιλιόμετρο από την ακτογραμμή. Τι σημαίνει? Ότι αυτό το κόλπο να το χώνουν σε μικρούς όρους δεν γίνεται. Σε πόση απόσταση από τις εκβολές ποταμών λέει ο παρόν νόμος? Τίποτα. Τι λένε άλλες νομοθεσίες? 4 χιλιόμετρα. Σε πόση απόσταση από της Natura και θαλάσσια και χερσαία λέει ο παρόν νόμος? 1 χιλιόμετρο λέει για την Ποσειδονία. Οι άλλες νομοθετικές, τα άλλα νομοθετήματα άλλων χωρών, πάει τη Σικελία, έτσι, που ζει από το ψάρι. Λοιπόν, 5 χιλιόμετρα από τη Natura και στη θάλασσα και στη ξηρά. Σε πόση απόσταση από τουριστικά θέρετρα ή από τόπους όπως λέτε τουριστικής ανάπτυξης? 5 χιλιόμετρα. Κάτω από 5 χιλιόμετρα δεν υπάρχει τίποτα. Έχετε διαβάσει αυτό το νόμο τον οποίο και ο ΣΥΡΙΖΑ και η Νέα Δημοκρατία το αφήσαν ανάπτυκτο? Οι ΠΟΑΗ, όπως είπε ένας φίλος της Λαϊκής Συσπήρωσης, ξεκίνησαν το 16. Δεν ξεκίνησαν ούτε επί Πασόκ ούτε επί Κούλη. Άλλοι εκείνοι τον φέρανε. Το 16 ξεκίνησε αυτό το τέρας το ΠΟΑΗ. Ξέρετε τι σημαίνει? Τον οικονόμο τον Δημήτρη τον ακούσατε. Μόλις ανέβηκε ο Μητσοτάκης στην κυβέρνηση, ποιος έγινε υπουργός χωροταξίας, νομίζω περιβάλλοντος? Δημήτρης Οικονόμου. Χωροτάκτης δίθεν Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας, είχε κάνει τις μελέτες των ΠΟΑΗ για το Σαρονικό. Δηλαδή αυτός έκανε τις μελέτες και μόλις έγινε υπουργός πήγε να τις εφαρμόσει. Αρχίζαμε και κράζαμε όλοι και στο Περιφερειακό και ο Δημητριάδης σε 8 μήνες τον απέσει. Τώρα βόσκει κάπου αλλού. Έτσι. Αυτές οι ΠΟΑΗ άρχισαν να στείνονται το 16 επί ΣΥΡΙΖΑ. Όλα τα νομοθετήματα τα οποία δεν θέλω να πάρω θέση. ΒΑΠΕ, εξορίξεις πέρασαν εκεί την εποχή. Ψάχνανε χρήματα, σφαγή χωρίς αισθησία. Είμαστε στην Κολόη και τον κυνηγούσαμε τον Τζιρόνι, τον βγάλαμε εμείς από υπουργό. Είχαμε στείλει τις φιλοζωικές στον Τσίπρα. Η σφαγή χωρίς αισθησία, το Χαλάμ και το Κοσέρ, το κάνανε για οικονομικούς λόγους. Ψάχναν αυτό που λένε τα μαξιλαράκια των 37 ετής, δεν τα βγάλαν μόνο από το αίμα των μικρομεσαίων. Τα βγάλαν για αυτές τις αηδίες. Αυτές οι ΠΟΑΗ είναι για οικονομία, δεν είναι για τίποτα. Είναι καταστροφικές. Πρώτα γιατί ο νόμος λέτε να κάνετε προσφυγή. Βάσει σε ποιο νόμο θα κάνετε προσφυγή? Δεν υπάρχει νόμος. Πώς θα γίνει? Εμείς έχουμε κερδίσει προσφυγές, αλλά πρέπει να υπάρχει νόμος. Δεν μπορείς να πας με τις μελέτες που λέει ο φίλος. Τι να τις κάνει τις μελέτες ο δικαστής? Ο δικαστής κοιτάει το ένομο, το σύνομο. Τη μελέτη τι να την κάνει? Υπάρχει νόμος που βασίζονται αυτά τα χωροταξικά? Όχι.
Σου λέει βάλει 50 μέτρα από το Ρεγιαλό. Ο μόνος που ψήφιζε αυτά υπέρ ήταν ο Τζίμερος στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Και μια φορά του λέω συγγνώμη. Αν περάσουν αυτά τα πράγματα, θα είναι βουτιά και θα πέφτει στο καλάθι με τη τσιπούρα. Έξω. Εκεί είναι η καταστροφή. Είναι ο νόμος. Τον οποίο τον έκανε ο Γεωργιάδης για τον Γερουλάνο. Μετά ο Γερουλάνος τις πούλησε. Δεν τις έχει πια και μας έμεινε κληρονομιά αυτό το έκτρωμα το οποίο είναι καταστροφικό για την Ελλάδα γιατί έχει και μία αυτογραμμή πολύ λεπτή, πολύ πολύπλοκη και αυτά πράγματα δεν χωράνε. Σε ευχαριστώ.